Φίλοι και φίλες, καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Ο Τηλεορασάκιας σας έχει άλλο ένα spoiler της αγαπημένης μας σειράς «Η Γη της Ελιάς», το απροσδόκητο τέλος της Δήμητρας. Όπως όλα δείχνουν, η αγαπημένη σειρά του Μέγκα «Η Γη της Ελιάς» θα συνεχιστεί και του χρόνου για τέταρτο κύκλο, με αρκετές όμως απώλειες, και μία από αυτές αφορά τη Μελίνα Κόντι που υποδίεται τη Δήμητρα. Η νεαρή ηθοποιός ολοκληρώνει το ρόλο της αυτή τη σεζόν, καθώς όπως λένε οι πληροφορίες δεν συμφώνησε τελικά για να βρίσκεται στον τέταρτο κύκλο. Σύμφωνα με τα τελευταία αποκλειστικά μας spoilers, ο ρόλος της Δήμητρας τελειώνει με αφορμή ότι παίρνει προαγωγή και φεύγει στο εξωτερικό. Μέχρι τότε όμως θα παίξει καθοριστικό ρόλο στη σειρά, καθώς στα επόμενα επεισόδια θα τη δούμε να αναλαμβάνει μια επικίνδυνη αποστολή, εισδύοντας σε ένα κύκλωμα εμπορίας και διακίνησης ναρκωτικών. Τα επόμενα επεισόδια αναμένονται συγκλονιστικά. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι για να μην χάνετε τα spoilers που ανεβάζουμε.